στον δεύτερο αγώνα της βραδιάς. Θα δούμε και πάλι ένα επαγγελματικό αγώνα Muay Thai. Αυτή τη φορά πρόκειται για αγώνα τίτλου στην κατηγορία των 73 κιλών. Πρώτος αθλητής που θα εισέλθει στο οκτάγωνο είναι ο Ντουντούν Ιαν. Είναι αθλητής από τη Μολδαβία, αγωνίζεται στο Adrenaline Club. Ο Μολδαβός έχει έρθει αυτές τις μέρες στην Κύπρο για να αγωνιστεί στο CFC 6 και να διεκδικήσει τον τίτλο του Muay Thai στα 73 κιλά. Βλέπουμε και πάλι τη διαδικασία του Κάτμαν, όπου πρέπει να ελέξει γάντια, σορτσάκια, μασελάκι για προστασία. Οι έλεγχοι αυτοί γίνονται για την προστασία των αθλητών και τη δική τους αλλά και του αντιπάλου. Ο Ντουντούν Ιαν λοιπόν, όπως έχω πει, έρχεται από τη Μολδαβία. Έχει στο ενεργητικό του 3 αγώνες με 3 νίκες και σήμερα βρίσκεται εδώ για να διεκδικήσει ένα τίτλο στα 73 κιλά. Αντίπαλός του στην κόκκινη γωνία, ο Χριστοδούλου Κυριάκος. Ο Χριστοδούλου Κυριάκος αγωνίζεται για το Ninos Muay Thai. Ninos Gym Muay Thai, με συγχωρείτε. Και έχει στο ενεργητικό του 2 αγώνες με 2 νίκες σε επαγγελματικό επίπεδο. Αναμένουμε την άφιξη του Κύπριου αθλητή στο οκτάγωνο. Εδώ να αναφέρουμε ότι όλοι οι απόψινοι αγώνες γίνονται σε οκτάγωνο, το οποίο είναι η επίσημη αγωνιστική αρένα των μεικτών πολεμικών τεχνών. Αλλά εφόσον πρόκειται για αγώνα CFC, όλα τα αγωνίσματα τα οποία θα γίνουν απόψε θα γίνουν σε οκτάγωνο. Το κανονικό ring για αγώνες Muay Thai είναι ring με σχοινιά, όπως έχουμε συνηθίσει μέχρι σήμερα, τετράγωνο ή ορθογώνιο ανάλογα με τις διαστάσεις του. Βλέπουμε εδώ τον Κύπριο αθλητή, Κυριάκος Χριστοδούλου. Βρίσκεται και αυτός στον Κάτμαν μαζί με τον προπονητή του για να ελεγχθεί. Ξέχασα πριν να αναφέρω ότι οι αθλητές στον έλεγχο από τον Κάτμαν ελέγχονται και για σπασουάρ, για προστασία των γεννητικών οργάνων. Χριστοδούλου έχει περάσει τον έλεγχο του Κάτμαν και εισέχει τώρα στο οκτάγωνο. Δύο αθλητές, Ντουντούν και Χριστοδούλου. Ντουντούν με λευκά γάντια, Χριστοδούλου με κόκκινα. Όπως είπα και πριν, πρόκειται για αγώνα τίτλου. Βλέπουμε τώρα να περνάει το ring girl μαζί με τη ζώνη διεκδίκησης.
Δύο αθλητές έρχονται στο κέντρο για να δεχθούν τις οδηγίες από τον διαιτητή του αγώνα. Διαιτητής του αγώνα είναι ο κύριος Κυριάκου, ένας από τους παλαιότερους προπονητές Muay Thai στην Κύπρο, με έδρα τη Λεμεσό. Και είμαστε έτοιμοι να ξεκινήσει ο πρώτος γύρος. Οι δύο αθλητές συναντούνται στο κέντρο του οκταγώνου. Βλέπουμε και τους δύο να κρατούν ένα χαλαρό ρυθμό, να προσπαθούν να μετρήσουν ο ένας τον άλλο. Μιλούν, προσπαθεί με λακτίσματα. Αλλά δεν πετυχαίνει κάτι. Μιλούν με ένα συνδυασμό 1-2, προσπαθεί να έρθει κοντά. Χριστοδούλου κρατάει την απόστασή του. Εδώ τον Ντουντούν να προσπαθεί να μπει. Χριστοδούλου με λάκτισμα. Οι δύο αθλητές έρχονται στο clinch. Ο κύριος Κυριάκου τους σταματάει. Και η δράση επανέρχεται στο κέντρο του οκταγώνου. Το πρώτο λεπτό φαίνεται να κυλάει αναγνωριστικά και από τις δύο πλευρές. Προσπαθούν με χτυπήματα να βρουν την απόστασή τους οι δύο αθλητές. Συνηθίζονται στις πολεμικές τέχνες τα πρώτα λεπτά του αγώνα οι αθλητές να προσπαθούν να μετρήσουν τις ικανότητες του αντιπάλου τους και φυσικά την απόσταση. Γι' αυτό πολλές φορές τα πρώτα λεπτά η δράση η οποία μπορούμε να παρακολουθήσουμε είναι λίγη. Βλέπουμε τώρα όμως τους δύο αθλητές να επιχειρούν λακτίσματα στο σώμα ενός του άλλου. Μουντούν με ένα συνδυασμό 1-2 και round kick, low kick εδώ από τον Χριστοδούλου. Χριστοδούλου προσπαθεί να πάει στο σώμα. Κρατάνε οι δύο αθλητές στις αποστάσεις τους. Ο Χριστοδούλου κάνει και check το round kick του Μουντούν. Προσπαθεί, επιχειρεί και βάλει ο Μουντούν το 1-2. Στο λάχτισμα από τον Ντουντούν, το οποίο πήγε στον αέρα. Εδώ ο Χριστοδούλου περνάει ένα ωραίο δεύτερο hook στο έδαφος. Οι δύο αθλητές, και όπως σας εξήγησα πριν, ο διαιτητής πρέπει να σταματήσει τον αγώνα και να τους σηκώσει στο κέντρο. Τέλος του πρώτου γύρου. Να σας ενημερώσω ότι ο κάθε γύρος έχει διάρκεια 3 λεπτά. Βλέπουμε τους διαιτητές, τους προπονητές των δύο αθλητών να μπαίνουν στο οκτάγωνο. Ένας χλιαρός πρώτος γύρος θα έλεγα, χωρίς κάτι εντυπωσιακό, χωρίς κάτι επιβεβλημένη προσπάθεια από κανέναν από τους δύο αθλητές. Πολύ πιθανόν οι κριτές να το έχουν δώσει ισοπαλία ως πρώτο γύρο. Δέκα δευτερόλεπτα για το τέλος του διαλύματος. Οι προπονητές πρέπει να βγουν εκτός οκταγώνου. Βλέπουμε τους αθλητές να ετοιμάζονται. Οι αθλητές έρχονται στο κέντρο και συναντιόνται. Υπενθυμίζω, Ντουντούν με λευκά γάντια, Χριστοδούλου κόκκινα. Ένα πούσκι και εδώ από τον Χριστοδούλου και ένα swipe από τον Χριστοδούλου, το οποίο ρίχνει τον Ντουντούν στο έδαφος. Low kick από τον Ντουντούν.
προσπίσια των Χριστοδούλου, hook και εσωτερικό low kick. Χριστοδούλου, ο οποίος φαίνεται να έχει ανεβάσει λίγο τις στροφές του από τον πρώτο γύρο. Δουντούν που δεν βρίσκει την απόστασή του ακόμη. Χριστοδούλου μπαίνει, προσπαθεί, παίρνει και swipe ξανά, ρίχνει τον Δουντούν στο έδαφος. Προσπαθεί να μπει κάθε φορά που τον Ντουντούν προσπαθεί να πάει στο κορμό με λάκτισμα του Χριστοδούλου. Ο Χριστοδούλου του πιάνει το πόδι. Ο Χριστοδούλου τον προσπαθεί να περάσει γονατιά. Ωραίο δεξί αριστερό hook. Κάνει και ο Χριστοδούλου πρόσθεται για ένα low, όμορφο εσωτερικό low από τον Χριστοδούλου στην προσπάθεια του Ντουντούν να μπει. Τον σταματάει στο δυναμισμό του. Όμορφη κίνηση από τον Χριστοδούλου, ο οποίος κάθε φορά κινείται ελάχιστα προς τα πίσω ώστε να αποφύγει τα χτυπήματα του Ντουντούν. Είδαμε και ένα χτύπημα που πέρασε ο Χριστοδούλου και πάλι σε hook. Ρίχνει τον Ντουντούν στο έδαφος, ο οποίος φαίνεται να είναι να έχει χτυπήσει. Πιθανόν φαίνεται να είναι κάποιο άθελο χτύπημα κάτω από τη ζώνη. Σε τέτοιες περιπτώσεις ο διαιτητής δικαιούται να διακόψει για λίγο τον αγώνα, να δώσει στον αθλητή την ευκαιρία να πάρει ανάσα χωρίς ο αθλητής να χάσει πόντους. Αντιθέτως, αν ο διαιτητής κρίνει σκόπιμο, μπορεί να αφαιρέσει πόντο από τον αθλητή που χτύπησε τον αντίπαλο του κατά τη ζώνη. Τώρα βλέπουμε πάλι ένα χτύπημα, αυτή τη φορά από τον Ντουντούν χαμηλά για τον Χριστοδούλου. Νομίζω και πάλι να ήταν κάτι σκόπιμο στην ανταλλαγή των λαχτισμάτων. Δεν είναι έτοιμοι, έρχονται ξανά στο κέντρο του οκταγώνου. Ο διαιτητής τους παρατηρεί να είναι προσεκτικοί με τα χτυπήματα κάτω από τη ζώνη. Χριστοδούλου, ο οποίος λέμε ότι έπιασε τον Ντουντούν, του πέρασε και μια γονατιά στον κορμό. Και πάλι εδώ βλέπουμε τον Ντουντούν, ο οποίος στο πιάσιμο του Χριστοδούλου προσπάθησε να περάσει μια γυριστή βροθιά. Ευτυχώς δεν πέτυχε. Βλέπουμε τον Χριστοδούλο, ο οποίος έχει περάσει ένα-δύο χτυπήματα και ρίχνει και πάλι τον Ντουντούν στο έδαφος. Τέλος του δεύτερου γύρου. Αυτό το γύρο ο Χριστοδούλου ήταν πιο επιθετικός, ήθελε περισσότερο την νίκη, πέρασε περισσότερα χτυπήματα. Αυτός ο γύρος ανήκει στον Χριστοδούλου, ξεκάθαρα. Βλέπουμε εδώ ότι ο Ντουντούν φαίνεται να έχει κουραστεί. Αντιθέτως, ο Χριστοδούλου παραμένει όρθιος μπροστά στους προπονητές του που του δίνουν τις οδηγίες. Δέκα δευτερόλεπτα για το τέλος του διαλύματος. Οι προπονητές πρέπει να εξέλθουν το οκταγώνου. Οι αθλητές ετοιμάζονται για την έναρξη του τρίτου γύρου. Θεωρητικά μέχρι στιγμής στους γύρους προηγείται ο Χριστοδούλου με 1-0. Με την κατοχή του δεύτερου γύρου. Ξεκινούμε τον τρίτο γύρο. Οι αθλητές και πάλι συναντούνται στο κέντρο. Βλέπουμε και πάλι να προσπαθούν και οι δύο να βρουν την απόστασή τους. Χριστοδούλου επιχειρεί να λάχτισμα στον κορμό, ο Ντουντούν, ο οποίος και πάλι φαίνεται να μην μπορεί να βρει την αποστασή του. Ο Χριστοδούλου στο clinch περνάει κάποιες αγκονιές και κάποιες γονατιές στον Ντουντούν. Σταματάει ο διαιτητής στο clinch και τους επαναφέρει στο κέντρο του ring.
Εδώ ένα front kick από το πιστολίδι, πέρασε δίπλα από το κεφάλι του Μουντούν. Front kick είναι ένα από τα πιο underestimated χτυπήματα του αθλήματος και ίσως ένα από τα πιο επικίνδυνα, καθώς δεν το περιμένουν εύκολα να το βάλει. Εδώ ήταν ένα clinch όπου έγιναν ανταλλαγές γονατιών στο σώμα και των δύο αθλητών. Τον Τουντούνο από αυτό το γύρο αποφάσισε επιτέλους να μπει λίγο πιο δυναμικά. Προσπαθεί να περάσει κάποια χτυπήματα μαζί με κάποια λαχτίσματα. Χριστοδούλου όμως συνεχώς κλείνει την απόσταση, μπαίνει, του χαλάει το space. Ο Χριστοδούλου προσπαθεί με έναν jab. Εδώ το γυριστή γροθιά και πάλι το front kick από τον Χριστοδούλου. Χριστοδούλου που κρατάει την αποστασή του. Μπαίνουν στο clinch και πάλι οι αθλητές. Γόνατα για τις δύο πλευρές. Ο Χριστοδούλου ρίχνει στο έδαφος του Μουντού. Πάλι ρίχνει τον Μουντού στο έδαφος στο clinch ο Χριστοδούλου. Μια γυριστή γροθιά η οποία φαίνεται να βρει και στα γάντια του Χριστοδούλου. Ο Ντουντούν έχει επιχειρήσει 3-4 φορές αυτό το χτύπημα, το οποίο συνήθως είναι προκαλεί έκπληξη. Βλέπουμε εδώ τον Χριστοδούλου να προκαλεί τον Ντουντούν, να προσπαθήσει να το χτυπήσει, θέλει να τον ανοίξει. Πάλι στο clinch. Πάλι υπευθυνά του προσπάθησε κάτι ανορθόδοξο εδώ ο Χριστοδούλου με γυριστή γροθιά. Τέλος του τρίτου γύρου και τέλος του αγώνα. Θεωρώ ότι και τον τρίτο γύρο ο Χριστοδούλου είχε μια ελαφριά υπεροχή υπέρ του Ντουντούν. Πέρασε περισσότερα χτυπήματα, ήταν πιο επιθετικός. Περιμένουμε βέβαια την ανάγνωση των αποτελεσμάτων. Θεωρώ όμως ότι ο Χριστοδούλου θα είναι ο νικητής στο αγώνα. Για να δούμε. Χορηγός στο αγώνα, Yokohama Tires. Νικητής όπως πρόβλεψαμε, Χριστοδούλου Κυριάκος, είχε την υπεροχή στους δύο τελευταίους γύρους, μπόρεσε να πάρει την νίκη. Και τον βλέπουμε πλέον ως πρωταθλητή στην κατηγορία των 73 κιλών του CFC για αγώνα Muay Thai.